κιλogραμμάρια ή βάρη. Εάν ο στόχος σου είναι να χάσεις βάρος, τότε η διατροφή είναι το πιο σημαντικό κομμάτι και όχι η γυμναστική. Είμαι ο Σωτήρης και τα τελευταία 8 χρόνια βοηθάω επαγγελματικά ανθρώπους να πετύχουν τους στόχους τους. Πριν κάποια χρόνια είχα και εγώ παραπάνω κιλά και έψαχνα καθοδήγηση. Τότε γνώρισα την coach μου την Έλλη και με τη βοήθειά της μπόρεσα και πέτυχα αυτό το αποτέλεσμα. Με περισσότερο από 14 χρόνια εμπειρία στον χώρο, έχω βοηθήσει χιλιάδες ανθρώπους να πετύχουν τους στόχους τους. Έχοντας και ίδια στο παρελθόν δυσκολία με τον έλεγχο του βάρους, μπορώ εύκολα να αντιληφθώ την ψυχολογία και τις δυσκολίες που υπάρχουν. Έτσι, έχω δημιουργήσει ένα πλήρες πρόγραμμα υποστήριξης με καθημερινή επικοινωνία και καθοδήγηση και είμαι δίπλα σου να σε βοηθήσω να πετύχεις και εσύ το δικό σου στόχο.